Σε αυτό το βίντεο θα σας παρουσιάσω τη διαχείριση της παραγωγής σας στον Hermes, ο οποίος είναι συγχρονισμένος με τον back-office σας σχεδόν σε πραγματικό χρόνο. Ο τρόπος που γίνεται ο συγχρονισμός παρουσιάζεται σε κάποιο άλλο βίντεο με τίτλο Hermes Demo. Οι βασικές επιλογές για την παραγωγή βρίσκονται στο αριστερό μέρος της κεντρικής φόρμας στο tab Παραγωγή. Έτσι μπορώ να επιλέξω αν θέλω να εργαστώ με όλες τις εγγραφές της παραγωγής, μόνο με τα πρώτα ασφαλιστήρια, μόνο με τις ανανεώσεις, μόνο με τις πρόσθετες πράξεις μετατροπής ή μόνο με τις ακυρώσεις. Για τις ανάγκες της παρουσίασης θα εργαστώ με όλες τις εγγραφές. Στο δεξί πάνελ εμφανίζεται ένας πίνακας με τις εγγραφές που έχω ζητήσει, ενώ πάνω δεξιά εμφανίζεται το πλήθος τους, το οποίο θα το δούμε να αλλάζει όσο εμείς βάζουμε κριτήρια στη λίστα, αναζητώντας συγκεκριμένες εγγραφές. Κάθε στήλη της λίστας αποτελεί κριτήριο αναζήτησης, ενώ μπορώ να επιλέξω και τον τρόπο που θα εφαρμοστεί το κριτήριο στη λίστα. Το φίλτρο εφαρμόζεται και οι εγγραφές περιορίζονται σε αυτές που πληρούν τα κριτήρια που το αποτελούν. Κατά την αναζήτηση δεν γίνεται διάλυση πεζών και κεφαλαίων χαρακτήρων στα κριτήρια του φίλτρου. Όσο φιλτράρω τη λίστα μου, ενημερώνεται το πλήθος των εγγραφών, αλλά και η περιγραφή του φίλτρου που έχει εφαρμοστεί. Μπορώ να χρησιμοποιήσω κάποια πιο σύνθετα φίλτρα για την αναζήτησή μου. Παραδείγματος χάρη να αναζητήσω μόνο τα συμβόλαια που είναι σε ισχύ. Από τη λίστα μου μπορώ να διαλέξω ένα συμβόλαιο, να κάνω την προβολή του, να δω τις καλύψεις του, το ιστορικό του και την οικονομική του καρτέλα. Μπροστά από κάθε συμβόλαιο στη λίστα υπάρχει η ειδική σήμανση που δείχνει το στάτους του στο κατάστημα. Μπορώ να επιλέξω κάποιο στάτους για να φιλτράρω τις εγγραφές μου με βάση αυτό το στάτους. Μπορώ να διαμορφώσω τη λίστα μου έτσι ώστε να περιέχει όποιες στήλες θέλω εγώ. Θα επιλέξω το προϊόν, το πακέτο δηλαδή, τα καθαρά ασφάλιστρα, το υπόλοιπο και την προμήθεια. Μπορώ να επιλέξω να εμφανίζεται ένα πάνελ στα δεξιά με όλες τις πληροφορίες του συμβολέου όσο μετακινούμε από εγγραφή σε εγγραφή στη λίστα. Μπορώ να πάρω εκτύπωση της λίστας με διάφορους τρόπους, αλλά και με τις στήλες που έχω επιλέξει. Επίσης μπορώ να πάρω και ό,τι σύνολα θέλω στις φιλτραρισμένες εγγραφές της λίστας. Πριν όμως το κάνω αυτό, ας βάλω κι άλλο ένα κριτήριο στη λίστα μου που είναι η κατάσταση του υπολείπου και ας ζητήσω τα συμβόλαια που έχουν υπόλοιπο. Θα επιλέξω σύνολα, θα
θα μαρκάρω τι ποσά θέλω να αθροίσω και θα πάρω το αποτέλεσμα που θέλω. Ενώ τα σύνολα διαμορφώνονται αυτόματα όσο εγώ αλλάζω κριτήρια στη λίστα μου. Αυτό που μπορώ επίσης να κάνω είναι να κάνω εξαγωγή σε Excel της λίστας μου όπως είναι διαμορφωμένη. Η διαχείριση του χαρτοφυλακίου είναι διαθέσιμη στις εκδόσεις Enterprise και Ultimate του Hermes. Ευχαριστώ πολύ για την προσοχή σας.